Αλλά άμα είναι να μου κόβεις το αίμα. Δεν είμαι καθυστερημένος εγώ, εντάξει. Απ' τι είσαι. Εγώ ξέρω. Πάτε καλά. Κοίτα, κοίτα. Γαμώ την τρέλα μου. Με πάνω Μου στη ανέβασε στροφή. στην πίεση 40. Ηρεμία, ηρεμία. Δεν βιαζόμαστε. Λες ότι σταμάτησες για τσίκουτα. Η Ριάννα μη γελάς, ζαλίζουμε αυτή τη στιγμή. Ξέρεις τι γίνεται, όταν μας έρθει την μαστίγα μου τη δίνεις ανέβρα. Εγώ την έβγαλα τη μαστίγα, τώρα την έβαλα. Θυμίζω τον αδελφό σου, έτσι μας έρθει. Παιδιά, ζαλίζομαι. Έτσι μασάκι, πάει και έρχεται. Δεν έχω μαστίχα μωρέ, την έβγαλα. Πού έχω τη μαστίχα. Λοιπόν, συνεχισμένο. Του είπα για το φέξιμό σου και για τα λασού. Τώρα δεν μπορώ. Αυτό ήθελα και εγώ. Τα είπα. Τις μαλακίες να κόψεις. Δεν μου λες ανάβεις λίγο το φωτάκι που το χρειάζομαι. Μαμά, ανάβεις λίγο το φωτάκι. Α, μια χαρά τώρα έτσι. Τι θα βγάλεις καλέ. Τίποτα. Τραβάω βίντεο. Τραβάω βίντεο. Ναι. Βλέπε μπροστά Θα μας κάνει έργο ρε. Θα μας κάνει έργο, ξέρεις. Εν τω μεταξύ τράβηξα να τραβήξω το τραγούδι και τράβηξα όλο το προηγούμενο σκηνικό, γι' αυτό γέλαγα, καταλαβες. Ήρθε και έδεσε. Όχ, αυτό που της έλεγα για τον αδερφό της, το τράβηξες. Ναι, το τράβηξα και αυτό. Και αυτό, όλα τα τράβηξα. Ο καρπός μου με πονά.